Κύπρο. Αισθητή η παρουσία του μέσα στο παιχνίδι. Ο Μιχάλης. Καλησπέρα, Μιχάλη. Ιδιαίτερα δημοφιλής, θα έλεγα, γιατί έφυγε από το παιχνίδι και μετά οι συγκάτοικοι αποφάσισαν να επιστρέψουν μέσα. Θετικότατο το βρίσκω εγώ όλο αυτό, Μιχάλη, που συνέβη με σένα. Όμως, Μιχάλη, ήσουν πολύ δημοφιλής. Δεν κατάφερες όμως να φτάσεις στον τελικό. Πιστεύεις, θεωρείς ότι έφτιαξε κάτι, Μιχάλη μου, σε όλο αυτό? Όχι, το κοινό αποφασίζει ποιο θα αφήσει μέσα. Σε σύγκριση με τα άλλα παιδιά, για τις 2 φορές που ήμουν υποψήφιος, αποφάσισαν να μείνουν τα άλλα παιδιά. Το έχεις λίγο και ως αποθυμένο. Αυτό θα ήθελες να είσαι στον τελικό. Και ποιος δεν θα ήθελε από τα παιδιά να έρθει στον τελικό. Ναι. Όμως παρόλα αυτά είμαι πολύ ευχαριστημένος με την πορεία μου στο σπίτι. Έξω. Και έξω. Και έξω, πας καλά. Και έξω, μια χαρά, Αυτό με νοιάζει. Το σημαντικότερο από όλα, εγώ πιστεύω, και αν θέλετε συμφωνείτε μαζί μου, είναι να κρατάμε από κάθε πράγμα τις καλές στιγμές. Και αυτές να σκεφτόμαστε. Και να πετάμε στο καλάθι των αχρήστων τις δυσάρεστες στιγμές. Αυτή είναι η αρχή μου και η άποψή μου και χαμογελάμε και πάμε να δούμε το Μιχάλη μας από την Κύπρο σε στιγμές δικές του μέσα. Έκανε πολύ ωραία πράγματα ο Μιχάλης.